Γεια σας φίλοι μου, είμαι η Άννα και σήμερα θα μιλήσουμε για ένα από τα πιο γλυκά και παιχνιδιάρικα ζωάκια, το κουνέλι. Ελάτε να το γνωρίσουμε παρέα. Το κουνέλι είναι ένα μικρό θηλαστικό ζώο με μεγάλα αυτιά, μαλακό τρίχωμα και δυνατά πόδια. Μπορεί να ζει στη φύση αλλά και ως κατοικίδιο στο σπίτι μας. Είναι γνωστό για το πόσο γρήγορα τρέχει και πηδάει. Υπάρχουν πολλά είδη και ράτσες κουνελιών. Μερικά είναι μικροσκοπικά και άλλα πιο μεγάλα. Κάποια έχουν κοντό τρίχωμα, ενώ άλλα έχουν μακρύ και αφράτο. Υπάρχουν ακόμη και κουνελάκια με πεσμένα αυτιά που μοιάζουν σαν να χαμογελούν. Ένα κουνέλι μπορεί να έχει μήκος από 20 μέχρι 50 εκατοστά. Το βάρος του κυμαίνεται από 1 έως 7 κιλά ανάλογα με τη ράτσα. Τα μικρά κουνελάκια όταν γεννιούνται είναι τόσο μικρά που χωράνε στην παλάμη μας. Τα κουνέλια αγαπούν να τρώνε καρότα, μαρούλια, χορταράκι και σανό. Τους αρέσει να πηδούν, να σκάβουν μικρές τρύπες και να παίζουν με άλλα κουνελάκια. Επίσης λατρεύουν να νιώθουν ασφάλεια και ζεστασιά. Δεν του αρέσουν οι δυνατοί θόρυβοι και μπορεί να τρομάξει από ξαφνικές κινήσεις. Επίσης δεν του αρέσει να το πιάνουν πολύ σφιχτά. Θέλει τρυφερότητα και προσοχή. Η μέρα ενός κουνελιού γεμίζει με φαγητό, παιχνίδι και ξεκούραση. Τρώνε συχνά, κουνάνε τη μύτη τους συνεχώς και φροντίζουν το τρίχωμά τους. Επίσης, είναι πιο δραστήρια το πρωί και το βράδυ. Λοιπόν φίλοι μου, σήμερα μάθαμε για το κουνέλι. Είναι γλυκό, παιχνιδιάρικο και χαριτωμένο ζώο που μπορεί να ζει στη φύση αλλά και μαζί μας, ως φίλος. Σας ευχαριστώ που μείνατε μαζί μου. Είμαι η Άννα και θα τα πούμε σύντομα στο επόμενο βίντεο με ακόμη περισσότερες γνώσεις για διάφορα ζώα. Γεια σας! Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου για νέες ιστορίες.